Και καλησπέρα παιδιά, σήμερα βρίσκομαι εδώ πέρα με τον Τάσο The Greek God και τον Darkness 222 και συνεχίζουμε τη σειρά, την σειρά κυλάροντας τα boss. Σήμερα πάμε σε ένα νέο boss στην Αρκούδα, έτσι όπως τη λέμε. Είναι ένα boss Αρκούδα. Που δεν δίνει τίποτα σχεδόν. Δεν είναι άχρηστο όντως. Αλλά εμείς πάμε να πάρουμε καθόλου XP και έτσι. Δίνει ή δεν δίνει? Δεν δίνει νομίζω. Πάμε στην άλσο της αιωνιότητας νομίζω. Πάμε. Όχι. Πάμε αρκούδα τώρα. Όχι, άλσος της αιωνιότητας Α, είναι ναι, η ναι. Αράχνη. Είναι η Αράχνη. Όχι. Αυτή παίζει να είναι στο μεθεπόμενο επεισόδιο. Μετά θα βγάλουμε επεισόδιο. Όχι, κάτσε. Μετά έχει επεισόδιο. Εγώ θα βγάλω επεισόδιο. Δεν ξέρω. Κυλώματα Λουξ λέει είναι η Αράχνη. Πώς λέγεται, τέσσερα. Ναι, εδώ είναι τότε η άλσος αιωνιότητας. Ακούτε, στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε. Στο επόμενο επεισόδιο κυλάροντας τα boss θα δείτε να είμαι στις σπηλιές του Will Church συγγνώμη, και να πολεμάω τον αγρίκο του Will Church, τον boss και τον Διασάκ. Δύο boss μαζί. Μετά θα δείτε και πιο ωραία boss από αυτό. Μου περιμένετε. Ακούτε? Ναι. Εντάξει. Νόμιζα ότι έχει κλείσει. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Δεν μου είχε αποστολές. Γιατί να σου είπε αποστολές. Εμένα εδώ ποτέ δεν με βάζει αποστολές. Κι όμως έχει κάτι αποστολές. Όντως, πραγματικά. Γιατί χτυπάει εμένα? Το θυμάμαι αυτό το μέρος. Κατάλαβα. Εδώ ο Γιάννης, ο άλλος Γιάννης. Είχε πάρει πιο πολλά του εξαιρετικά εδώ. Τον τουξότη. Αλήθεια. Καλά, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Έχω 1, 2, 3 εξαιρετικά. Βασικά έχω 3 θρυλικά. Μένω όλη στολή τα... μαγική. Έχω 2 εξαιρετικά. Έχω 3 θρυλικά, 2 εξαιρετικά και όλα τα υπόλοιπα μαγικά. Δεν έχω πρόβλημα. Και έχω και ένα βελτιωμένο, αλλά δεν σου πω, γάμισε το. Δεν το χρειάζομαι. Κάτσε να τα κάνουμε όλα. Θα απορροθούμε. Θα πάρουμε ένα δαχτυλίδι ωραίο εδώ. Να το. Και τι δίνει, μόνο 47 πόντους για το πράγμα. Όχι το έχεις, Γιάννη. Ναι, παιδιά, 1502. Ελάτε από εδώ. Εδώ Τάσο. Ρε, πηδήξτε. Άμε. Κάνετε. Επίδειξε και δεν με πήγε πάνω. Ναι, κάνεις teleport και αγγίζεις με το βελάκι, κουτέ. Να το ξέρω. Τι έξυπνος είναι αυτός, ρε. Εντάξει, το ξέρω το παιχνίδι. Ήρθα. Αχ, θα κάνω λίγο μπανάκι. Ήρθες, μπράβο ρε, μην πά. Ελάτε γιατί έχει αράχνες και τις μισώ γιατί με δηλητηριάζουν. Οι αράξεις την άλλη μέρα μου αρέσουν. Εντάξει, πάμε αράχνη μετά τότε. Πόσο τόμα τις κάνε. Με ένα 14-14. Έχω καλή αξία πανοπλίας, πολύ καλή. Πόσοι? Πόσο συνολικά. Αξία πανοπλίας, 547. Εγώ κατά πανοπλία έχω. Εγώ 474. Έχω 547, είναι μια χαρά. 162. Ποιος? Εγώ. 162 αξία πανοπλίας. Νουμπάς. Το ήξερα. Εγώ έχω 474. Αλήθεια. Ναι. Παιδιά, για κάποιο λόγο δεν λαγκάρω. Τι έχει πάθει το κομπιούτερ μου. Και το θεωρείς κακό τώρα αυτό. Ναι, γιατί Που δεν λαγκάρεις. καθόλου λαγκ, όχι. Πριν λάγκαρα τις προηγούμενες φορές. Τώρα δεν λαγκάρω. Και έχω και Skype μαζί και Dragisang και κάνω και record, φαντάσου. Λοιπόν, πάμε πίσω στο βίντεο λοιπόν. Συγγνώμη πάλι. Πάμε, προχώρα. Έλα ράμπαλε! Σκάσε. Όχι ότι είσαι καλύτερος. Καλά, τα αφήνω πίσω, άντε. Τον Γιάννη, όποιον δεν είπες άμπαλο. Δεν είπα σε ένα άμπαλο. Όποιον δεν είπες. Τέρατα του Wilchers. Αυτά τις βλακίες! Είμαστε στην άσωση της αιωνιότητας και μας λέγει το Wilchers. Τι είναι δηλαδή? Αυτή η σπηλιά τι είναι? Λίγο απ' όλα. Οχ,
Τελάλης του wheelchair. Τι λαλακία. Ναι. Μου. Τον είδες τον Βιασάκ. Είναι εδώ, είναι και εδώ. Σκοτώσαμε πριν και είναι εδώ, κοίτα. Ο κύκλος του Νάτος. Κοίτα Βιασάκ και δες φάτσα μαλάκα. Ω μετζή, κοίτα φάτσα. Κοίτα φάτσα, κοίτα φάτσα. Κατεστραμμένη μούρη ρε. Γαμάτι. Fail. Έχω ουσίες. Ω, 635. Εγώ Ναι. και εγώ 474. Πήγε από μπροστά μου, ρε. Παιδιά, εδώ έχει τέρατα. Ναι, βαριέμαι να πάω. Όχι, δεν βαριέσαι. Δεν Βαριέμαι. θες. Δεν θε... Να σου πω. Έλα. Πολεμήσεις. Θα του πεις. Άντε ρε. σας Κοίτα, περιμένω. όταν ψοφήσεις, φώναξε, βάλε μια κραυγή, εντάξει. Όπως ο πολεμιστής, κραυγή πολέμου. Το έχεις. Α, θα το φάω και δεν έχω. Θα πάω να πεθαίνω. Καλά, Πέθανα. μόνο εγώ είμαι ο άντρας εδώ πέρα, νομίζω. Πέθανε ο βλάκας. Εγώ δεν πέθανα. Ακόμα. Αντί για εξοδέψεις 120, γιατί ξοδέψεις 40. Εγώ γιατί να ξοδέψω 120. Είναι σε Ποια ψάρι. είναι η λογική σου. Θα ξοδέψω τα πιο λίγα λεφτά και να είναι και καλό. Εγώ που το έχω τζάμπα το μεσαίο και έχω κι άλλο και για ταχύτητα. Φαντάσου. Πρέπει να έχεις τσάμπο και το τελευταίο και αυτό θα ήταν τέλειο. Δεν θέλω να πεθάνω όμως. Κάνω βίντεο τώρα, δεν θέλω. Δεν πρέπει. Τσιρίζεις, ρε. Πιάτε, ελάτε από εδώ. Ναι ρε βλάκα, ελάτε να βοηθήσετε γαμό. Όχι εντάξει δεν θέλω. Φύγε ρε, δεν θέλω. Φύγε. Ω, βραδύ. Χύφτο, δεν θέλω. Σας Έλα, περιμένω. ναι. Εντάξει, εντάξει, είμαι καλά. Τους έσκησα. Τους έσκησα. Χαλά τζάμπα τις ουσίες σου. Όχι, θα τις πάρω 470. Α, περιμένουμε και τον Τάσο. Ναι, τώρα μας είδε νομίζω. Κάτσε λίγο πιο πίσω γαμό. Ω, μη... Τι κάνεις βλάκι. Μπράβο, σου ρίξε μύγες. Μέλισσες. Μέλισσες. Αρκούδα είναι, ναι. Ω, μη... Αναγκαστικά Βάρα. πολέμα. Γιατί θα μας σκίσει και δεν θα ξέρουμε πού μας ήρθε. Τι κουτί αρκούδα. Κακού αρκούδα. Κάτσε τώρα να έρθω εγώ και δεν ξέρω τι θα γίνει. Πρόσεχε, βλάκας. Ωχ, χάσαμε με τη μία τώρα. Κοίτα να δεις. Τι κακού αρκούδι είσαι εσύ. Α, κοίτα λίγο. Θα την πας και εσύ, αλλά μην ζάλισες. Ναι, την είδα αυτή την κίνηση, δεν ξέρω. Στα 26 τι παίρνω, στο 3 level. Τι κακή αρκούδα. Τη σκότωσα. Εγώ την κύλαρα. Και μου έδωσε και φερέτρα της Ντάρια. Εγώ ξεκλείδωσα κάτω. Μου έδωσε φερέτρα της Ντάρια. Yes. Ήρθα. Πολύ αργά. Τώρα καληνύχτα φίλε. Πάρα ανέβα level εσύ. Λοιπόν, ξεκλείδωσε και επίτευγμα. 300. Έξι, που είναι αυτό το επίτευγμα, κάτσε να σου πω. Η ιστορία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα με ένα νέο βίντεο και ένα καινούριο boss. Γεια σας!